Γεια σας αγόρια, γεια σας κορίτσια, γεια σας πονηρά μου μπετιδίνια. Πώς είστε? Εγώ ζεσταίνομαι και είπα να βάλω τα καλοκαιρινά μου. Έτσι, για να παίρνουμε περισσότερο αέρα μέρες που είναι. Με τέτοιο καιρό είμαι έτοιμη για βουτίτσες. Αλλά νωρίς δεν είναι ακόμα. Έχουμε ακόμη καιρό μπροστά μας. Οπότε καλύτερα να μείνω εδώ και να σας στείλω ταμείο. Γι' αυτό άλλωστε με φωνάζουν και Μπετρούλα τελευταία. Πρωτού όμως δούμε τι προτείνουν τα αγόρια μου εδώ στο betv.gr, θέλω να ξέρετε ότι σήμερα έχω έρθει με άγριες διαθέσεις. Δεν θα ανεχτώ να πέσουμε έξω στα προγνωστικά μας, οπότε αγόρια μου κανονίστε. Και επειδή όλο 3 πιάνω, παιχνιδάκια φυσικά, σήμερα θα εστιάσω την προσοχή μου μόνο σε 3 ματσάκια. Και φυσικά σε αυτά περιλαμβάνεται η μπάλα με τα στεράκια. Ναι καλέ, αυτή του τσουλού εννοώ. Πάμε να δούμε αναλυτικά τι προτείνουν τα αγόρια μου. Για πάμε. Ξεκινάω με το άγριο αγόρι, άγριο, τον αγαπημένο μου τον Τσάρλι. Good morning Charlie. Που μου λέει ότι στην Ουκρανία θα βρει στόχο η Μπαρτσελώνα και η Σαχτάρ. Γκολ δηλαδή. Αλλά επειδή δεν τον μπορώ το κρύο, το βλέπετε άλλωστε, φεύγω από την Ουκρανία. Πού πάω? Στο Μάντσεστερ. Όχι ότι εκεί έχει καλύτερο καιρό, αλλά τουλάχιστον έχει ματσάρα. Ο Τσάρλι λοιπόν πιστεύει ότι εκεί δεν θα μπουν πολλά γκολάκια, γιατί τα παλιόπαιδα της Chelsea και της United θα παίξουν πολύ δυνατά και άγρια. Βέβαια ο Θαναηλάκης μου είπε ότι οι κόκκινοι διάβολοι θα τους νικήσουν ξανά τους μπλε. Κάτι ξέρει μου φαίνεται. Και για να μην μείνετε παραπονεμένοι όσοι ποντάρετε στα υπόλοιπα πρωταθλήματα, σας έχω κι άλλο παιχνίδι. Ας είναι καλά ο Countman που με φρόντισε. Μου εκμυστηρεύτηκε λοιπόν ότι στη Championship η Σου Όνση, ναι καλά το λέω, θα κάνει χαλί τη χαλ και θα την πατήσει κάτω. Έτσι σας θέλω άγρια αγόρια τη Σουόνση, σκληρούς και αδίστακτους. Εμπρός λοιπόν, δαμάστε τις τίγρης. Και επειδή μπορεί να σας μπέρδεψα λιγάκι, πάμε μία από την αρχή. Πάμε. Σαχτάρ, Μπαρτσελώνα, γκολ. Manchester United, Chelsea, Under. Ξανά, Manchester, Chelsea, άσος. Swansea, Hull, άσος. Είμαι η Μπετρούλα, η άγρια γυναίκα. Και μόλις έπαιξα